πάμε για λίγο σε ένα θέμα που μας δικαίωσε. Θέλω να ευχαριστήσω όσους στάθηκαν δίπλα μας τότε κατά τη διάρκεια της έρευνας για ό,τι συνέβαινε στα Κύθυρα. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς δικαιωθήκαμε και πώς τελικά ο δεσπότης εκεί αναγκάστηκε να αποχωρήσει. Η Ιερά Σύνοδος να απομακρύνει 4-5 ιερείς, έναν ηγούμενο στο μοναστήρι και ο τόπος εκεί να ησυχάσει. Πάμε να δούμε ένα μικρό απόσπασμα μαζί. Τα σκάνδαλα των Κυθύρων αποτέλεσαν σοκ για την κοινή γνώμη. Οι σκηνές που εκτυλίθηκαν μπροστά στην κάμερα της εκπομπής αμαύρωσαν την εικόνα της Εκκλησίας και του χριστιανισμού. Ελάτε να δώσουμε τη μάχη! Ελάτε να δώσουμε τη μάχη! Ο λαός ο ελληνικός θα δει! Ο κυθυραϊκός λαός είναι μαζί μου! Αυτό σας τρομάζει! Αυτό σας τρομάζει! Ο οποίος να πληγώσουν τις εκκλησίες, να υψώσουν μαύρες σημαίες και να βγουν στους δρόμους. Βλέπετε τον εξευτελισμό που μας κάνει αυτός ο παλιάτος, αυτός ο γύφτος ελεηνός Κύριος Σταυρόπουλος. Στα όπλα χριστιανοί των Κυθύρων. Που είπε στα όπλα και μακριά οι πούστριες, ο πρώτος που πρέπει να φύγεις εσύ. Ρίχτε τα βαμμένα νύχια σας και τα φτιαγμένα φρύδια σας, έτσι μπράβο, στο κυθυραϊκό λαό για να ξέρει με ποιον έχει να κάνει. Το θυμάσαι αυτό, Σεραφείμ, που όταν έφυγε ο πατήρ Κύριλλος, μπήκες μέσα στο αρχονταρίκι και μου κάνεις «Είμαι γυναίκα». Πες το ευλογημένε και ξεσκεπάσου μπροστά στην κάμερα. Εδώ η κάμερα, εδώ η κάμερα. Μία ερώτηση θα σου κάνω. Κουνήσου παιδί μου να σε δει ο κόσμος Μην και να σε φεύγετε από ταπάσει. εκεί γιατί θα κοπεί το καλώδιο. Ναι. Κουνήσου όπως κουνιώσουν στο μοναστήρι, έτσι μπράβο. Δεν μου λες φορούσα γυναικεία ιστορούχα. Πράσινα και κόκκινα και τα Πράσινα και κόκκινα. Δεν μου λες να σου... Θα πάρω πολλούς. Πράσινα και πάρω κόκκινα. πολλούς. Πέστε όσους θέλετε. Εδώ είναι τα τσιριγώτικα στήθη. Να ανοίξουν το σιρτάρι σου μαζί με τις βρώμικες τις φωτογραφίες σου και με τις κοιλώτες τις δαντέλες σου. Βεβαίως να πάτε. Με τα ρόζια αυτά. Δεν τρέπεσαι Το λιγάκι. κούνημά σας καταμαρτυρεί ποιος είστε. Το ψευδόνυμό σας είναι γιογιό και οι κλεισιτές σας είναι γνωστές που υπάρχουν. Μπροστά στα μάτια σας λέω ότι μεθόδευσα τον διωγμό σας από το μοναστήρι, διότι τέτοιοι κουνιστοί και λυγιστοί δεν έπρεπε να εισάγονται μέσα στο μοναστήρι μας. Εγώ ήμουν κουνιστός, εσύ με χούφτονες. Εσύ με χούφτονες. Εγώ ήμουν κουνιστός. Εσύ να με παρακάλαγες να σε γαμίσω. Πώς μαζί μία λέτε. Δεν θέλω να χρησιμοποιείτε τέτοιες Καταρχήν οι λέξεις. εκφράσεις σας καταμαρτυρούν ποιος είστε. Αυτό είναι για μένα, ναι. Εδώ ενώπιον της κάμερας θα απαντήσει. Αυτό είναι για μένα, ναι. Δεν απαντάω σε κουδουνίστρες. Δεν μου λες. Εντάξει τώρα. Δεν είναι διάλογο. Κύριε Τριανταφυλόπουλο, σε παρακαλούμε. Με κατηγορεί άνθρωπος ότι του ρίχτηκα μέσα στο μοναστήρι, ενώ εγώ δούλευα μέρα νύχτα στα χωράφια, στη δουλειά. Όλοι είναι άνθρωποι του Θεού. Δεν με ενδιαφέρουν τι βαμμένοι, ούτε έχω κόλλημα εγώ. Ξυπνήστε, πατριώτες. Είναι έσχος. Εμετιάβαλε αυτό το ιερό προσκύνημα που μας άρθαν οι προγόνοι μας σε πορνείο. Έτσι αντέδρασε τότε ο λαός των Κυθύρων και η Ελλάδα έκπληκτη παρατηρούσε τα καμώματα και τα τερτύπια των λειτουργών της Εκκλησίας. Απίστευτα πράγματα και το χειρότερο πίσω από αυτά οικονομικά σκάνδαλα και άλλου είδους ατασταλίες. Όπως σας είπα, όλη αυτή η σεξουαλική πρόκληση ήταν μόνο η αφορμή. Τα αίτια ήταν βαθύτερα και η σαπίλα ακόμα χειρότερη. Σήμερα θα πάμε